Ιστορική μνήμη είναι ένας τίτλος σχεδόν πλεοναστικός για μια έκθεση που αναφέρεται στις κοινές ρίζες εβραιοχριστιανικές και στη συνεχή ζωητικότητά τους. Ακόμα μια επίκαιρη και στον τομέα της εικαστικής τέχνης. Ενθυμούμενοι τις εξομολογήσεις του Αγκοστίνο, μπορούμε να διαβεβαιώσουμε ότι το παρελθόν είναι μνήμη και το μέλλον είναι αναμονή. Ορισμός εκπληκτικά επίκαιρος που προλαμβάνει τη ριζική, υπαρξιακή και ερμηνευτική υπόσταση. Τα εκθετικά έργα αποτελούν τα εξάμπλα του πόσο αυτή η σκέψη μπορεί να γίνει αντιληπτή και συγκεκριμένη. Πρόκειται για μια έκθεση pop αρτίφους του Ανδρέα Βάλερη που μπορούμε να δούμε στην Ιόνιο Βουλή μέχρι και τις 17 Αυγούστου. Το όνομα της έκθεσης «Ιστορική μνήμη» και αποτελείται από γλυπτά και πίνακες. Τα γλυπτά αποτελούν συνθέσεις από ξύλο και πέτρα και η έκφρασή τους πηγάζει από μια μεταφορά σύνηθους χρήσης στην αρχαία κλασική εποχή δρύς και πέτρα για να υποδείξει την ουσιαστικότητα, αυτό που υπολείπεται μετά από την αφαίρεση των συμπτωματικών στοιχείων των πραγμάτων. Οι πίνακες είναι συνθέσεις στοιχείων που προέρχονται από το hardware και από την διαφήμιση, όπου εισάγονται σκιαγραφίες, συνήθως μαύρες, και αυτές τις αναδρομικές σε σχέση με το βάθος που χαρακτηρίζεται από μια δυσδυτική τεχνολογία και με μια τετριμμένη μαζική ενημέρωση. Ο καλλιτέχνης Ανδρέα Βάλερη μίλησε στο Κερκυραϊκό κανάλι για την έκθεσή του. Διάλεξα το θέμα γιατί υπάρχουν κοινές ρίζες μεταξύ μας, Βενετία, η πατρίδα μου, και Κέρκυρα. Εκτός από αυτό, γενικά η κουλτούρα μας είναι κοινή, προέρχεται από την αρχαία Ελλάδα. Γι' αυτό είμαι εδώ και διάλεξα την Ιόνιο Βουλή επίτηδες. Ήταν η πρώτη ευκαιρία για την Ελλάδα, για την ελευθερία της μετά από την στιγμή όταν έπεσε η Γαλλινοτάτη. Είναι η πρώτη φορά δηλαδή που κάνετε μια έκθεση στην Κέρκυρα? Στην Κέρκυρα ναι, είναι η πρώτη φορά. Ελπίζω να έρθω ξανά. Ξέρω τώρα την κυρία Μελέντη που ζούσε και στην Βενετία. Ελπίζουμε να κάνουμε κάτι πιο συγκεκριμένο στο μέλλον. Στην Κέρκυρα, γιατί βρίσκω τις ρίζες μου, τις βενετσιάνικες ρίζες, το λεοντάρι παντού, στις πόρτες του Φρούριου, και βρίσκω την Ελλάδα μαζί, δηλαδή αυτό που είμαι εγώ. Τι τεχνοτροπίες κυρίως χρησιμοποιείτε στα έργα σας? Τα έργα μου τα γλυπτά προέρχονται από μία μεταφορά που βρίσκουμε στα αρχαία ελληνική γλώσσα, δρύ και πέτρα, με την έννοια ότι είναι η ουσία. Είναι κολλάζ, μοντάζ με ξύλο και πέτρα αυτά τα γλυπτά. Στους πίνακες κάνω περίπου το ίδιο, δηλαδή είναι κολλάζ με διαφήμιση, με κομμάτια από την παραγωγή και επάνω είναι οι μαύρες φιγούρες που προέρχονται συνήθως από το μύθο.